τότε που έφυγε ο διοικητής, ως διευθυντής ιατρικής υπηρεσίας είχα την υποχρέωση να αναλάβω αυτή τη δουλειά. Βέβαια δεν είναι η ειδικότητά μου, αλλά σίγουρα το νοσοκομείο χρειάζεται βοήθεια και πρέπει να προχωρήσει σε αυτή τη καλή λειτουργία που έχει μέχρι τώρα. Και σίγουρα σε συνεργασία με τον πρόεδρο του Επιστημονικού Συμβουλίου, τον κύριο Κατάσος, που γιατί είναι το δεύτερο άτομο, και με τον διοικητική διευθυντή του νοσοκομείου, τον κύριο Κασαμπάκη, αλλά και τότε με μια υπόσχεση του ίδιου του διοικητή που έφυγε να μείνει και αυτός σε μια ανοιχτή γραμμή, να μας βοηθήσει όταν έχουν προβλήματα, και το κάνει. Το έκανε τουλάχιστον και μέχρι τώρα το κάνει πότε όταν χρειαζόμαστε. Υπάρχει πάρα πολλή δουλειά να κάνουμε. Είναι Δεκέμβρη, υπάρχουν εντάλματα πολλά, υπάρχει εμπληρωμή προσωπικό, αν είναι ιατρικό ή διοικητικό ή νοσηλευτικό. Το νοσοκομείο έχει πάρει 750.000 ευρώ από το Υπουργείο και αυτά πρέπει να πληρωθούν και προμηθευτές και διάφορα άτομα, και γίνεται μια έντονη προσπάθεια από την πλευρά μου σε συνεργασία με τη διοίκηση και όλα κυλάνε μια χαρά. Δεν υπάρχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή στο νοσοκομείο? Όχι, μέχρι στιγμή δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Να σας πω την αλήθεια, και την αρχή είχα τρομάξει και εγώ. Και είχε περάσει από το μυαλό μου πολλά πράγματα να βρω κάποιο τρόπο να παραιτηθώ και να φύγω. Αλλά αυτή δεν είναι η λύση. Το νοσοκομείο είναι δικό μας, θα καταρρεύσει πάνω από τη στέγη πάνω από το κεφάλι μας, και πήρα απόφαση και την υποστήριξη τον έχω από τα δύο άτομα που ανέφερα πριν, αλλά από όλο το δυτικό προσωπικό, αλλά και από την ιατρική ομάδα της μονάδας, γιατί κατά κάποιο τρόπο αυτοί τώρα έχουν παραπάνω φωτοεργασίες, γιατί ασχολούμαι πολλές ώρες καθημερινά με τη διοίκηση. Αποφασίζουμε να πάρουμε τα πράγματα στα χέρια μας και να τους σώσουμε όσο μπορούμε, και πιστεύω υπάρχουν και αρμόδιες υπηρεσίες στη ΔΥΠΗ και στο Υπουργείο, στην περίπτωση που θα μπλοκάρουμε, να πάρουμε συμβουλή και να προχωρήσουμε. Δεν έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Πιστεύω και πρέπει να ξέρει κάθε πολίτης πως αυτό το νοσοκομείο ήταν, είναι και θα μείνει ασφαλής για τον ασφαλισμένο, για τον ασθενή. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Μέχρι τώρα δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Υπήρξε μια κριτική έντονη και για το διοικητή που έφυγε. Ποια είναι η εικόνα η δική σας, η άποψη δική σας? Η κριτική που έγινε δεν μου άρεσε καθόλου, όχι ως κριτική, δεν μου άρεσε τη στιγμή της κριτικής. Γιατί και εγώ στην παρελθόν, και μάλιστα σε εσάς προσωπικά, είχα κάνει κριτική στον πρώην διοικητή του νοσοκομείου, του κ. Μαυρικάκη, αλλά τότε ο κ. Μαυρικάκης ήταν διοικητής και έμεινε για 2 χρόνια μετά διοικητής, και το έκανα κριτική για να το καλέσω να κάνει τη δουλειά του κατά την άποψή μου καλύτερα. Αλλά να βγεις να κάνεις κριτική σε έναν διοικητή 3 ώρες μετά που φεύγει, παρά που ήσουν στο ΔΣ μάλλον 4 χρόνια και παραπάνω, αλλά εμείς εδώ δεν είχαμε ακούσει καμία κριτική. Αλλά και μια κριτική, εντάξει, εγώ άκουσα, να σου πω την αλήθεια, το διοικητή, αυτό που παρουσίαζε σαν έργο είναι πραγματικότητα. Ό,τι είπε, πραγματικά έχει γίνει. Η μεταφορά της ΜΕΘ δεν ήταν μια απλή υπόθεση, ήταν πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση. Τα κατάφερε. Η μεταφορά της μυστικής κλινικής στο καινούργιο κτίριο ήταν δύσκολη υπόθεση. Τα κατάφερε. Η μεταφορά του χειρουργείου σε καινούργιες εγκαταστάσεις έγιναν. Αυτά θέλανε λεφτά, θέλανε οργάνωση, θέλανε πολλά πράγματα. Πήγανε και πραγματικά είναι μια επιτυχία δικιά του. Μην ξεχνάμε, παραδείγματος χάρη, να μεταφερθούμε εμείς εδώ πέρα. Θέλαμε τουλάχιστον 50.000 ευρώ να φτιάξουν τα ασανσέρ που υπάρχουν. Αυτά τα έκανε. Στην παρούσα φάση, θα σας πω την αλήθεια, και μάλιστα χθες με τον κύριο Κατάσο συζητήσαμε και είπαμε πως όχι μόνο θα σηκώσουμε αυτό που τα τρέχοντα, θα βάλουμε πρωτοβουλίες να το λειτουργήσουμε καλύτερα. Δηλαδή είμαστε αποφασισμένοι να διοικήσουμε κανονικά. Δεν ξέρω γιατί να μην το κάνουμε. Το δικό μας είναι το νοσοκομείο και πρέπει να το κάνουμε.